Μαζεύεις 50.000 υπογραφές. Και ο βουλευτής που σου είπε ψέματα φεύγει. Ο νόμος που πέρασε χωρίς να ρωτηθείς. Κατεβαίνει σε δημοψήφισμα. Η απάτη, ο αυταρχισμός, το έτσι αποφασίσαμε. Γκρεμίζονται. Όχι, δεν είναι ουτοπία. Είναι η Ελβετία. Εκεί που κανένας νόμος δεν περνάει χωρίς τη συγκατάθεση του λαού. Εκεί που το κράτος δεν διατάζει, υπηρετεί. Θες να αλλάξεις το Σύνταγμα, δεν πας στον Υπουργό. Πας στον λαό. Μόλις μαζευτούν 100.000 υπογραφές, ό,τι κι αν προτείνεις, από μείωση φόρων μέχρι απαγόρευση σε εταιρείες να κλέβουν, κατεβαίνει υποχρεωτικά σε δημοψήφισμα. Όχι debate σε τηλεοπτικά πάνελ, όχι ψέματα. Ένα χαρτί, ένα κουτάκι, ναι ή όχι. Και η απόφαση είναι του λαού. Θες παράδειγματα? Παράδειγμα 1. Ηλεκτρονική ταυτότητα. 2021 η κυβέρνηση ήθελε να περάσει ένα νόμο ώστε η νέα ψηφιακή ταυτότητα, η ID, να μην δοθεί από το κράτος, αλλά από ιδιωτικές εταιρείες. Ο κόσμος είπε: τι είπατε, να δώσουμε τα προσωπικά μας δεδομένα σε εταιρείες? Όχι. 50.000 υπογραφές. Υποχρεωτικό δημοψήφισμα. 64% των πολιτών καταψήφισαν τον νόμο. Ο νόμος ακυρώθηκε. Τέλος. Παράδειγμα 2. Μιναρέδες. 2009. Η κυβέρνηση δεν ήθελε να απαγορεύσει την ανέγερση μιναρέδων, αλλά ο λαός το ζήτησε. Μαζεύτηκαν 100.000 υπογραφές για αλλαγή στο Σύνταγμα. Το έφεραν υποχρεωτικά σε δημοψήφισμα. 57,5% των πολιτών ψήφισε υπέρ της απαγόρευσης. Από τότε, κανένας νέος μιναρές δεν χτίζεται στην Ελβετία. Παράδειγμα 4. Μισθοί διευθυντών. 2013. Ο λαός βλέπει τραπεζίτες και CEO να παίρνουν μπόνους εκατομμυρίων, ενώ εργαζόμενοι απολύονται. Μαζεύτηκαν 100.000 υπογραφές για να μπει όριο στους μισθούς των διευθυντών. Δημοψήφισμα. 78% των πολιτών ψήφισε υπέρ. Από τότε, οι μέτοχοι έχουν δικαίωμα βέτο στα μπόνους των CEO και οι εταιρείες οφείλουν να λογοδοτούν. Παράδειγμα 5. Βασικός μισθός για όλους. 2.500 φράγκα. Η ιδέα ήταν ριζοσπαστική. Να δίνεται βασικός μισθός 2.500 φράγκα σε κάθε πολίτη, είτε δουλεύει είτε όχι. Μαζεύτηκαν 100.000 υπογραφές. Δημοψήφισμα έγινε υποχρεωτικά. Το αποτέλεσμα: 76,9% είπαν όχι. Ο λαός απέρριψε την πρόταση, αλλά το κράτος όφιλε να την εξετάσει σοβαρά και να ανοίξει δημόσια συζήτηση. Σημασία. Η ιδέα ενός απλού πολίτη έγινε εθνικό ερώτημα. Κι ας απορρίφθηκε, μπήκε στην ιστορία. Σε κάθε πρόβλημα, μια πρόταση. Σε κάθε αδιέξοδο, μια διέξοδο.